Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Τι βλέπετε εδώ? Προπέλες βλέπετε. Τι βλέπετε εδώ? Allen βλέπετε. Και πόσες φορές έχουμε δείξει προπέλες στο κανάλι? Καμία φορά. Γιατί δόξα τω Θεώ μέχρι τώρα δεν χρειάστηκε να αλλάξουμε έλικες σε κάποιο drone για οποιονδήποτε λόγο. Αυτή τη φορά όμως κάτι πήγε στραβά με το Avata κατά τη διάρκεια της πτήσης και πρέπει να αλλάξουμε όλους τους έλικες. Με απλά λόγια και γρήγορα βασικά, την ώρα που έκανα πτήση με το Avata, λογικά από ό,τι φαίνεται από το log, έσπασε ένας έλικας εν ώρα πτήσης. Είναι λίγο τραγικό αυτό το πράγμα και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, με το που έσπασε ο έλικας, το drone έπεσε σαν τούβλο κάτω. Ευτυχώς, θα σας το δείξω και τώρα, δεν έπαθε κάτι, απλά έσπασε ο έλικας, είχε και λίγο σκόνη και μέχρι εκεί. Έτσι λοιπόν, σε αυτό το βίντεο είπα με αυτή την δυσάρεστη ευκαιρία να δείξουμε πώς αλλάζουμε τους έλικες στο DJI Avata και πώς είναι το ανταλλακτικό. Ουσιαστικά έρχεται σε αυτή την σακουλίτσα, όπως βλέπετε, Parts Components, από πίσω γυρίζεται και λέει εδώ πέρα πάνω Propellers DJI Avata, πάντα να προτιμάτε του κατασκευαστή τα ανταλλακτικά και μέσα έχει βιδίτσες, τις προπέλες και εντάξει ένα manual το οποίο δεν μας ενδιαφέρει. Πάμε λοιπόν να σας δείξω το drone και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία της αλλαγής. Εδώ είναι το Avata, όπως βλέπετε ευτυχώς δεν έχει πάθει κάτι, ούτε σπασίματα έχει, λείπει η μία προπέλα, είναι αυτή που έσπασε, δεν τη βρήκα ποτέ παιδιά και οι άλλες προπέλες κάποιες έχουν λίγα χτυπηματάκια, αυτές νομίζω δεν έχουν καθόλου, αλλά δεν μπορείς να το διακινδυνεύσεις σε αυτή την περίπτωση και πρέπει να αλλάχτούν όλες οι προπέλες για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε ξανά παρόμοιο γεγονός. Οπότε, για να αλλάξουμε τις προπέλες, εγώ θα αφήσω στην άκρη αυτό εδώ προς το παρόν και θα πάμε αρχικά να σας πω ότι οι βιδίτσες έχουν κόλλα σπυρωμάτων, είναι ένα μπλε πραγματάκι το οποίο ουσιαστικά είναι κόλλα, κάνει αυτό που λέει, είναι κόλλα σπυρωμάτων και κρατάνε τις βίδες να μην ξεβιδώνονται. Οι βίδες ήταν απάνω, αλλά ο έλικας δεν ήταν, οπότε πάμε να ξεβιδώσουμε σιγά σιγά και προσεκτικά τους έλικες. Προσεκτικές κινήσεις, φυσικά όλες οι βιδίτσες θα αντικατασταθούν και προχωράμε. Εδώ αφαιρούμε τον πρώτο έλικα. Όπως βλέπετε εδώ έχουν πορτοκαλί δαχτυλιδάκι, ενώ εδώ είναι μαύρο τελείως το μοτέρ, οπότε και οι έλικες έχουν μια τελίτσα πορτοκαλί, οπότε να ξέρουμε τι να βάλουμε και πού να το βάλουμε. Συνήθως η DJI τα κάνει πολύ εύκολα αυτά τα πράγματα, όπως και σε αυτή την περίπτωση το έχει κάνει πάρα πολύ εύκολα. Πάμε να αφαιρέσουμε και τον επόμενο. Βλέπετε ότι μπορεί η πρώτη βόλτα να χρειαστεί λίγο δύναμη, όχι πάρα πολύ, απλά μέχρι να κάνει κλακ και να σπάσει η κόλλα σπυρωμάτων και εν συνεχεία προχωράμε στο να ξεβιδώσουμε τις βιδίτσες θέρμα και αυτό είναι έλικα. Πάμε στο βασικά να αφαιρέσω, μιας και το είδα, την μπαταρία, δεν υπάρχει λόγος να είναι απάνω και όχι τίποτα άλλο, είναι και πιο βαρύ. Όπως βλέπετε είναι σκονισμένες οι έλικες. Λογικό, είχα την τύχη να πέσει πάνω έπεσε περίπου από ύψος 10 μέτρα, αλλά είχα την τύχη να πέσει πάνω σε ένα φρέσκο, πώς να το πω, οργωμένο χώμα και ήταν σαν μαξιλάρι, οπότε γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ βλέπετε αυτή είναι η έλικα που έσπασε και αν δείτε μέσα φαίνεται και λίγο γρατζουνιά σε αυτό το πλαίσιο εδώ, το οποίο αυτό το πλαίσιο να σας πω ότι στο Avata αλλάζονται όλα. Το πλαστικό εδώ, τα πάντα. Και υπάρχουν στα ανταλλακτικά στα καταστήματα. Εδώ πέρα βλέπετε, φαίνεται ότι έσπασε γιατί πήρε και γρατζούνισε εσωτερικά το δακτύλιο, ενώ όπως βλέπετε όλοι οι υπόλοιποι δακτύλοι είναι μια χαρά. Σε αυτό το σημείο θα φέρω και αυτό το ειδικό πραγματάκι να ξεσκονίσουμε λίγο. Ουσιαστικά αφόσον βγάλαμε τους έλικες να ξεσκονίσουμε και λίγο παραπάνω τη διαδικασία εδώ για να πάμε εν συνεχεία να αντικαταστήσουμε τους έλικες με καινούριους. Λοιπόν, τέλος, αυτό είναι πολύ καλό να πάρετε και εσείς ένα, είναι και για το φακό και είναι και για να ξεσκονίζετε το gimbal και τα λοιπά. Το συγκεκριμένο είναι της Hama, όποιο και να πάρετε το ίδιο καλό είναι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το ανταλλακτικό μας, έχει εδώ μια εγκοπή, σιγά να μην άνοιγε εύκολα και οι έλικες είναι εδώ. Αχ, μανία ρε παιδί μου με αυτές τις συσκευασίες. Μία απλή συσκευασία, τι λέει εδώ, Propellers, Product Information και. Λοιπόν, εδώ είναι οι έλικες και τους βάλουμε από την καλή. Έχει μία λιγάκι πιο στρογγυλή
πλευρά. Εδώ είναι οι βιδίτσες, θα τις ανοίξουμε και ξεκινάμε την αντικατάσταση. Να ανοίξω λιγάκι και τις βίδες. Νομίζω ότι τους έπαιρνε να βάλουν ένα πιο μικρό σακουλάκι. Θεωρώ ότι είναι μεγάλο το συγκεκριμένο και θα μπορούσα να βάλω ένα πιο μικρό σακουλάκι. Προσέχουμε τις βίδες να μην τις χάσουμε. Πρέπει να έχουμε 2, 4, 6, 8 βίδες. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Νάτι και η 8η. Λοιπόν, προσέχουμε να μην χάσουμε τις βιδίτσες. Και πάμε τώρα στην αντικατάσταση πάνω στο αβάτα. Τοποθετούμε. Έχει 2 πινάκια από κάτω. Τα ευθυγραμμίζετε. Δεν είναι κάτι το φοβερό. Και εν συνεχεία τοποθετείτε τις βιδίτσες. Βιδώνετε λιγάκι να πάρουν σιγά σιγά οι βόλτες. Στην αρχή μπορεί να είναι λίγο σκληρό γιατί έχει, όπως σας είπα, την κόλλα σπυρωμάτων. Βιδώνετε και δεν σφίγγεται πάρα πολύ μέχρι να πατήσει ουσιαστικά η βίδα πάνω στο μοτέρ και εκεί σταματάτε. Εδώ, αυτό. Δεν σφίγγεται άλλο. Την υπόλοιπη δουλειά την κάνει η κόλλα σπυρωμάτων. Πάμε λίγο να βάλουμε και αυτό. Είναι μαύρο σε μαύρο. Πολύ ωραία. Γυρνάω για να βρω να κάτσει. Έκατσε. Φέρνουμε από εδώ και πάμε να βιδώσουμε. Όπως σας είπα, οι πρώτες βόλτες προσεκτικά. Δεν βιαζόμαστε. Και βιδώνουμε. Μόλις πατήσει η βίδα πάνω στο μοτέρ, εκεί σταματάμε. Πορτοκαλί σε πορτοκαλί. Φυσικά άμα δεν πατήσει σωστά δεν βρίσκει και βίδες από κάτω να βιδώσετε, οπότε θα βιδώνετε στον αέρα. Είναι από κάθε άποψη προσεγμένο για να μην κάνεις λάθος. Πάμε και στην τελευταία και μπήκε. Βιδώνουμε μέχρι να πατήσει. Λοιπόν, πορτοκαλί πρέπει να δείτε να είναι χιαστή, αν και το προσέχουμε αυτό. Προπέλες είναι σαν καινούργιες θα έλεγα. Και αλλάξαμε τις προπέλες του DJI Avata. Θα κάνουμε και δοκιμαστική πτήση βέβαια να δούμε ότι όλα πάνε καλά. Και αφού κάνουμε και τη δοκιμαστική πτήση, τότε εν συνεχεία μπορούμε να αρχίσουμε πάλι να κάνουμε τα κόλπα μας και τα διάφορα περίεργα που κάνουμε με τα FPV drone. Το συγκεκριμένο δεν είναι FPV, το έχουμε ξαναπεί, ανήκει στην κατηγορία Cinegoop, γι' αυτό δεν θέλει και πολύ πέδεμα, δηλαδή σε αέριδες και τέτοια δεν είναι καλό να κάνουμε κόλπα κτλ. Πρέπει να έχει λίγο άπνοια, αλλά τέλος πάντων κάνει αυτά που κάνει και είναι ένα πολύ πολύ διασκεδαστικό drone. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!